Πάμε γερά. Δεν παρακολουθώ τον Εν. Έχω ανασατωθεί. Ωχ. Γκέτσις. Τι θες, Γκέτσις. Έχεις κάτι στο μυαλό σου, Γκέτσις. Γιατί πας στον Εν, Γκέτσις. Γιατί του μιλάς τόσο κοντινά στο πρόσωπό του. Λες και θες να τον σκοτώσεις. You must be eliminated. Καλώς τα παιδιά, rule the world. Ναι, και τώρα θα αποκαλυφθούνε. Ω, είπε ψέματα. Είπε ψέματα, το αποκαλύπτει, είπε ψέματα. Και ο Εν τον πίστεψε. Ο Χαζούλης ο Εν τον πίστεψε και ακολούθησε τα σχέδιά του. Ω, ρε φίλε. Το ακούσατε. Οκ, η τελευταία μάχη του παιχνιδιού είναι εδώ πέρα. Και είναι με τον πιο μοχθηρό evil team leader. Ή από τους πιο μοχθηρούς, δηλαδή δεν είναι ο πιο μοχθηρός, πιστεύω. Λοιπόν, μπαίνει ο Drapion. Τι μπορούμε εμείς να κάνουμε γι' αυτό. Έχω ένα σχεδιάκι, Will-O-Wisp, που το οποίο το... Όχι, Toxic Spikes, όχι. Κακά τα Toxic Spikes. Α! Τέλος πάντων, σε κάνουμε burn. Μπορούμε να... Okay, δεν είναι και τόσο κακά τα Toxic Spikes στην τελική. Δηλαδή είναι λίγο, αλλά δεν μας απασχολούν πάρα πολύ. Σε έκανα burn. Βάζω Bronzong. Βάζεις πάλι Toxic Spikes, okay. Κουφάγκεργους, Bronzong και Archeops δεν επηρεάζονται από τα Spikes, Toxic Spikes. Αυτό είναι καλό. Λοιπόν... Reflect. Πάρα πολύ βασικό. Η μουσική είναι τόσο σιγανή και τόσο δραματική παράλληλα. Είναι φοβερό. Δεν κάνει πολύ τίποτα το Night Slash. Βάζουμε και το άλλο screen. Οπότε τώρα... Αυτά είναι λοιπόν. Archeops πήγαινε. Ελπίζω να είμαι σωστός και να μην γίνει σε poison από το Toxic Spikes. Ναι, δεν γίνει σε poison από το Toxic Spikes. Ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Μας ωφελεί πάρα πολύ το ότι μπήκε ο Kamikaze αυτή τη στιγμή μέσα εδώ. Απίστευτα πολύ. Οπότε πάμε για ένα Earthquake και να αποτελειώσουμε τον Drapion. Έφυγε ένα Pokémon και τώρα είμαστε ίσα. 5 εναντίον 5. Και έχουμε και τα Reflects. Έχουμε Reflects, αλλά έχει βάλει Toxic Spikes. Ο καθένας έχει το πλεονεκτηματάκι του σε αυτή τη μάχη πλέον. Λοιπόν, Electros. U-turn. Η Electric Type κίνηση μάλλον έρχεται. Ω, πολύ damage το τέτοιο, το U-turn. Μ' αρέσει αυτό. Ποιον έχω που μπορεί να σου κάνει πολύ damage τώρα. Που να μπορεί να σου σκοτώσει από αυτό το range, ας πούμε, κατά κάποιο τρόπο. Δεν έχω και πολλούς. Πραγματικά τα επιθετικά μου Pokémon είναι λίγα τώρα σε αυτή την κατάσταση που είμαι. Ίσως να έπρεπε να βάλω και τράιταξη στο Porygon 2 τελικά. Χαζός. Λοιπόν, Gibson πήγαινε. Γίνεσαι poison από τα Toxic Spikes, δεν πειράζει. Κάνεις μίσο το Thunder like a boss, υπέροχος. Return, δεν είχα μπόντες λέμε πως νόμιζα, έχω return ακόμα καλύτερα. Πιστεύω τώρα θα σκοτώσουμε. Το light screen coming strong. Σκότωσέ τον. Τέλεια. Έφυγαν δύο Pokémon του Getsis με έναν άλλα 4. Getsis. Getsis. Η ησυχία του μεταξύ είναι... Είναι τέρμα ανησυχητική και τρομακτική. Hydreigon. Ωωωω. Oh. Βάζεις τα μεγάλα μέσα εδώ και τώρα. Θέλω να κοιμήσω αυτό το πράγμα. Focus Blast. Έχουμε light screen. Είναι βέβαια super effective και ο Hydreigon έχει ένα τόνο special attack, αλλά πραγματικά το πήραμε πάρα πολύ ωραία. Είσαι ωραίος, Sir Snorlax. Είσαι μάγκας. Θα βάλω τώρα ένα full restore. Μπορείς να ξαναπάς για Focus Blast, δεν με ενδιαφέρει πάρα πολύ. Μετά θα κοιμηθείς, το ξέρω και αυτό είναι πάρα πολύ καλά νέα για μένα.
Ωραία, το βαράς γι' αυτό, δεν πειράζει, έκανες μισθό Thunder πριν, οπότε δεν θα παραπονηθώ για το ότι είσαι τυχερός. Δεν είσαι και πάρα πολύ στο κάτω που έκανες μισθό Thunder. Αν και με το Thunderbolt και... Όχι, αυτός είναι άλλος trainer. Δεν θα πρέπει να παραπονιέμαι, οπότε. Έφυγε βέβαια το Reflect, θα φύγει και το Light Screen όπου να είναι, οπότε θα σκοτώσουμε γρήγορα το High Dragon. Με δύο Return πιστεύω θα το σκοτώσουμε. Είμαι... Α, δεν είναι αρκετό. Δεν είναι αρκετό ένα return. Από ό,τι είδαμε τώρα. Κρίμα. Θα χιλάρεις τώρα. Βασικά πιστεύω σίγουρα θα χιλάρεις. Έτσι, οπότε μπορώ να κάνω ένα prediction και να πω για το άλλο, για το δεύτερο γιον. Ναι, χιλάρεις. Πάμε για γιον, είμαστε μέσα στο παιχνίδι και πάλι. Θα μπορούσα να αλλάξω και σοκοφάγκριγκους. Αλλά μπορεί να ξυπνήσει κατευθείαν και δεν με ωφελεί αυτό γενικά. Οπότε θα πάω τώρα για το return. Μπορούσα να κάνεις μίση κάποιο focus blast. Θα το εκτιμούσαμε πίστευτα, ξέρεις. High Dragon. Αλλά δεν πειράζει. Μπορώ να το πάρει ο Gibson. Χωρίς το light screen και πάλι μπορεί να το πάρει πάρα πολύ καλά ο Gibson. Το return όπως είδαμε δεν είναι του hit KO, ήταν με critical hit, σχεδόν on hit KO, αλλά χωρίς το critical hit δεν είναι καν του hit KO. Δεν μας πτωεί αυτό, συνεχίζουμε για το return. Δεν νομίζω πως θα βάλεις δεύτερο healing item στο Ion High Dragon. Οπότε... Μην ξυπνήσεις, ξύπνησε και βαράει και αυτό το focus blast. Ατυχίες. Okay, δεν θα παραπονεθώ. Άμα δεν πάρεις critical hit, δεν θα παραπονεθώ. Δεν παίρνεις critical hit, δεν παραπονιέμαι. High Dragon φεύγει. Το έχουμε. Το έχουμε. Tasknoir. Ωραία. Τέλεια. Τι είχε αυτός εν τω μεταξύ για να μας βαρέσει. Okay, μπορεί να θέλει να πάει για κάτι σαν Pain Split, κάτι σε Earthquake επίσης. Μπορεί να πάει για πολλά πράγματα γενικά. Τα οποία γενικά μας δεν απασχολούν πάρα πολύ πάντως. Βάζω Frisbee. Δεν θα γίνει και Poison. Πάει για Will-O-Wisp, Kobless. Εν τω μεταξύ, τι άλλο έχεις. Το Snorlax το χρειάζομαι άλλο. Χρειάζομαι το Snorlax, οπότε θα πρέπει να τον θεραπεύσω ίσως σύντομα. Προς το παρόν όμως, μια και είμαστε εδώ πέρα. Θα το κάνω τώρα. Θα θεραπεύσω το Snorlax εδώ και τώρα. Γιατί πιστεύω πως τον χρειάζομαι για ένα επόμενο Pokémon που έχει αυτό σου. Γκέτσις. Τώρα για το Frisbee. Λοιπόν, σχέδιο. Θα χιλάρω και τον Frisbee. Αφού μπορώ. Και θα συνεχίσουμε από εκεί και πέρα. Θα βάλουμε ένα Reflect. Σημαντικό. Θα πάω σε Κοφάγκριγκους. Νομίζω Κοφάγκριγκους γενικά είναι μια καλή επιλογή. Θα μπορούσα και σε... πλάκα Porygon 2 θα ήταν καλή επιλογή. Αλλά το θέμα είναι ότι θα γίνει Poisoned. Γενικά αυτό είναι λίγο ατυχές. Αλλά... Δεν ξέρω βασικά τι ακριβώς θα κάνεις. Πάω σε γκάς. Πάρε και Mami Ability, αν και δεν έχει σημασία πολύ. Με δουλεύει! Πώς έκανε αυτό το predict? Δεν έχει σημασία, δεν κάνει πολύ damage. Αλλά δεν έχει λογική. Λοιπόν, ελπίζω είσαι πιο γρήγορος, κομπλέ. Δύο Shadow Ball. Όχι ένα δυστυχώς, αλλά δύο Shadow Ball θα είναι αρκετά πιστεύω για να σκοτώσουν τον Tasknoir. Τι έχεις? Σε τροπέρι, οκ. Δεν χιλάρω, δεν θέλω να σπαταλήσω γύρους του Reflect.
Το χρειάζομαι ίσως για το επόμενο Pokémon. Μπορεί και να το χρειάζομαι, δεν είναι και σίγουρο, αλλά δεν θέλω να το σπαταλήσω για την ώρα. Εν τω μεταξύ, δεν πάω σε Conkeldurr για κανένα λόγο, παρόλο που είναι χειραλεσμένος. Είναι νεκρός και το ξέρουμε όλοι. Απλά μας χείλαρε ο Ρεν, επειδή είναι καλός άνθρωπος, υποθέτω. Οκ. Γκέραντος. Γλυκούλης Γκέραντος. Με μόξι. Όχι Intimidate. Δυστυχώς δεν μπορώ να σου κάνω trace στο Intimidate. Γίνομαι poison δυστυχώς. Σου κάνω trace στο Moxie. Ο Porygon του πρόκειται να πάρει άλλο ένα... Oh! Τα Toxic Spikes βοήθησαν. Βοήθησαν. Ποιος θα το περίμενε. Πάω για Thunderbolt. Πάζει για Dragon Dance. Δεν με απασχολεί. Πιστεύω πως το ένα Thunderbolt θα είναι αρκετό για να σκοτώσω τον Gyarados. Ο Porygon του έχει πάρα πολύ special attack. Του έχουμε βάλει αρκετό investment στο special attack. Σκοτώνουμε τον Gyarados. Τέλεια. Πήραμε και το Moxie Boost. Έχει πάρει πιο πολλά Moxie Boost από τα αντίπαλα Pokémon Porygon του σε αυτή τη σειρά. Genesect. Το τελικό σου Pokémon είναι ο Genesect. Κάνεις download το Special Attack. Αι αι αι, κακό αυτό. Λοιπόν. Τι ακριβώς έχεις εσύ, τι item έχεις. Focus Sash. Λοιπόν. Thunder Wave. Ό,τι και αν πας τώρα back buzz, ok, δεν με ενδιαφέρει. Ξέρω ότι θα κάνει πολύ damage. Πίστευα πιο πολύ θα έκανε εδώ μεταξύ, αλλά σε αυτή τη φάση δεν με ενδιαφέρει. Είναι το τελευταίο σου Pokémon και δεν σκέφτομαι τίποτα άλλο παρά το πώς θα γίνει να σε νικήσουμε χωρίς ευτράπελα άμα γίνεται. Λοιπόν. Δεν με ενδιαφέρει να πεθάνει ο Porygon του εδώ πέρα, γιατί δεν έχουμε άλλες μάχες. Θα έχουμε να λέμε ότι θυσιάστηκε ηρωικά ο Porygon του. Αν είμαστε και τυχεροί, μπορεί να γίνει Paralyze το Genesect. Δεν γίνεται Paralyze. Δεν μας πειράζει. Linux πεθαίνει, αλλά έχουμε αποδυναμώσει σημαντικά αυτό το Pokémon. Οπότε. Όλους ένα θα τους πεθάνω τώρα εδώ μεταξύ. Και θα γίνει και μια βλακία στο τέλος και θα το μετανιώσω πικρά. Light screen. Light screen. Πάμε ρε Bronzong. Πάμε ρε τρέλα. Paralyze. Τέλεια. Άμα σκοτώσω το Genesect με τον Bronzong, τον Bronzong, τον αρχηγό μου για το Elite Four, το Pokémon το οποίο σίγουρα μαζί με Ninetales, σίγουρα MVP της σειράς ολόκληρης, κάνεις Rock Polish, το οποίο μπορεί να... μπορεί να κάνει το Thunder Wave μου όχι τόσο χρήσιμο. Δεν θέλω να χιλάρεις, δεν θέλω να σε κατεβάσω κι άλλο στα HP, οπότε θα σε σκοτώσω γρήγορα. Άμα μπορώ δηλαδή. Οπότε καμικάζι πήγαινε. Back buzz, πέροχα. Όμορφα. Fly, μην είσαι πιο γρήγορος. Οκ. Thunderbolt. Σκότωσέ τον. Καμικάζι. Σκότωσε τον Genesect. Νικήσαμε. Level 77. Τέλεια. Δεν σκότωσαμε με τον Bronzong, αλλά δεν έχει καμία σημασία. Πέθανε ο Μάστορας. Θυσιάστηκε ο Porygon του για το καλό όλων. Snorlax έκανε πάρα πολύ ωραία πράγματα. Καμικάζι έδωσε το χαριστικό χτύπημα. Κοφάγκεργκους έκανε γι' αυτός πάρα πολύ σημαντική δουλειά. Όλοι τους βοήθησαν. Και νικήσαμε το παιχνίδι. Νικήσαμε την Pokémon Vault White Nuzlocke Challenge. Με τη βοήθεια των Healing Items. Το οποίο εντάξει, δεν νομίζω πως ξεπέρασαν το αρχικό όριο, τα 5 Healing Items που είχα βάλει. Δεν νομίζω καν να ξεπέρασαν τα 3. Το οποίο θα βάλω από την επόμενη σειρά και πέρα. Οπότε μπορούμε να λέμε ότι νικήσαμε δίκαια και ωραία και με τα Pokémon μας με κανένα θρελικό Pokémon, π.χ. Zekrom. Οκ, και τώρα θα είναι λίγο συγκινητικό αυτό, δεν ξέρω. Θα μας πει πώς προδόθηκε ο Εν, πώς το είπε ψέμα ο Γκέτσις.
Okay, πάμε πολύ πίσω τώρα στην Ακιουμούλα Town. Τα Pokémon μας είπαν ότι θέλουν να είναι μαζί μου, άσχετα που σκότωσα όλα όσα τα Pokémon που είχα τότε. Και το Serperior και το Hoot Hoot. Πεθάναν όλα. Αλλά ό,τι πίσω εν. Ό,τι πίσω Σίμπουρ τουλάχιστον πήγε μακριά. Τέλος πάντων, μας αναγνωρίζω ως ο ήρωας της Unova Region. Εσύ εν είσαι ο πραγματικός ήρωας. Απελευθερώνει το αριθμό ρεσινάμ του. Μάριος. Okay, είναι ωραίο. Είναι ωραίο ρε φίλε, είναι ωραίο το story mode. Το storyline. Τα μπερδεύω συνέχεια. Της Pokémon Black. Περνάει ωραία μηνύματα. Είναι... Έχει πολλά στάδια, έχει πολλά... στάδια, σημεία στο οποίο κλιμακώνεται το story. Πολύ ωραίο να το παρακολουθείς, γενικά. Αλλά σταθούμε λίγο στην πορεία τη δικιά μας και όχι τόσο στο παιχνίδι. Το παιχνίδι, okay, υπάρχουν πάρα πολλοί που έχουν πει για την White και για την Black-White γενικά και για το Unova Region και για τα παιχνίδια αυτά. Ας σταθούμε λίγο στη δικιά μας την πορεία, μέχρι εδώ. Άψογη. Άψογη. Με θάνατους, αλλά πραγματικά δεν ήταν πάρα πολύ. Με πάρα πολύ καλές μάχες καθ' όλη τη διάρκεια της σειράς. Είχαμε ένα διάλειμμα γιατί ήθελα να κάνω άλλα πράγματα, αλλά ήταν μια πάρα πολύ ωραία σειρά, ειδικά από το διάλειμμα και μετά που έβαλα γκάζια γερά. Πιστεύω να σας κράτησε καλή στροφιά καθ' όλη την καραντίνα που αυτή κρατάει πιο πολύ από ό,τι πιστεύαμε όλοι. Έχουν βγει ωραία Pokémon αυτή τη σειρά, Bronzong και Ninetales, οι MVP, μαζί με Simipur, ο οποίος πέθανε λίγο νωρίτερα. Επίσης, ευχαριστούμε πάρα πολύ Pokémon όπως Snorlax, όπως Porygon2, όπως Fagrigus, Beastrap, Lagazam και Arceops για τους Elite Four. Ευχαριστούμε Purugly, Altaria, ευχαριστούμε Pakirisu, ευχαριστούμε Raichu, Dunsparce, ευχαριστούμε όλα, Crocodile, φυσικά ο Monster. Πάρα πολύ καλά Pokémon. Και χάρηκα που χρησιμοποίησα πάρα πολλά Pokémon σε αυτή τη σειρά και ανέδειξα πολλά όχι τόσο δυνατά Pokémon. Μάχη με τον Glay, μάχη με Skyla, πολλές triple μάχες, double μάχες, τα καταφέραμε με βοήθεια του Healing Items, το ξαναλέω. Βάλαμε το μυαλό μας να δουλέψει για πολλές μάχες, σκεφτήκαμε στρατηγικές που δεν έχω σκεφτεί στο παρελθόν. Έχω εξελιχθεί πιστεύω για μένα σαν παίχτης σε αυτή τη σειρά, αλλά πραγματικά ελπίζω να σας άρεσε. Ελπίζω αυτή τη σειρά να σας άρεσε πάρα πολύ. Ελπίζω να σας κράτησε μια ωραία συντροφιά σε αυτή την καραντίνα. Φυσικά έχουμε κι άλλο. Φυσικά έχουμε Volt White 2. Φυσικά, χάρη στο διαγωνισμό που έκανα, ξέρουμε από τώρα το starter που θα πάρω, ξέρουμε και το nickname που θα δώσω. Ξέρουμε επίσης, δεν το ξέρετε εσείς αλλά το ξέρω εγώ, ότι θα παίξουμε σε challenge mode για τη Volt White 2, που δεν το έχω κάνει ποτέ μου. Θα είναι δύσκολο, αλλά πιστεύω είναι αφορμή, είναι ευκαιρία, είναι κατάλληλη ώρα να το πάμε ένα βήμα παραπάνω. Τα Nuzlocke σε αυτό το κανάλι. Ο μόνος λόγος που συνεχίζω σε αυτό το παιχνίδι είναι απλά... Είναι απλά για να βάλω τα Pokémon στα οποία... Ωχ, ο Λούκερ. Χριστός και Παναγία. Φύγε, Λούκερ. Φύγε. Καλά δεν. Τέλος πάντων. Τους ξέφυγα και είμαι εδώ πέρα στο κοντινότερο Poké Center για να κάνουμε αυτό που πρέπει να κάνουμε. Ωραία. Κάτι έγινε τώρα. Α, ναι. Επειδή μπήκαμε στο Hall of Fame, μπήκαν εκείνο για wallpapers. Έχουμε ένα Zekrom εδώ πέρα, ο Χριστός και η Παναγία. Μάστορα, ευχαριστούμε που νίκησε το Zorark. Δεν έκανες και πολλά άλλα, αλλά ευχαριστούμε γι' αυτό. Porygon2, η θυσία σου ήταν πολύτιμη για να νικήσουμε το Genesect. Αυτά τα τέσσερα Pokémon σας ευχαριστώ για όλα, συν τα άλλα που έχω από δίπλα. Ευχαριστώ ξανά όλα αυτά τα Pokémon. Τα ξανά έχουμε πει αυτά.
Ένα παραπάνω ευχαριστώ στον Alleware, ο οποίος παρόλο που δεν χρησιμοποιήθηκε για τους Elite Four, θα είναι πάντα από τους MVP μαζί με Bronzong. Θα είναι ο MVP της σειράς. Ευχαριστούμε Alleware. Δεν έχω κάτι άλλο να πω. Αυτή ήταν η σειρά. Τελείωσε και μόλις τώρα η σειρά. Ευχαριστώ όλους που την είδατε. Όλα τα αντίο είναι δύσκολα, αλλά πρέπει να έρθουν. Παρηγοριά, με τους αποχαιρετισμούς ξεκινάνε άλλα πράγματα, άλλα ταξίδια, άλλες σειρές, άλλες προκλήσεις, άλλα Nuzlocke. Οπότε αφήνω αυτή τη σειρά, κλείνω εδώ και τώρα αυτό το παιχνίδι και ξεκινάμε πολύ σύντομα Pokémon Worldwide 2 Nuzlocke Challenge. Τα λέμε τότε. Γεια σας!